Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι 16 Οκτωβρίου του 2023, Δευτέρα. Καλή εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Περίεργη μέρα η σημερινή με τις εξελίξεις, πάντα μιλάμε τώρα για το μέτωπο του Ισραήλ, γιατί όπως ξέρετε πέρασε σε δεύτερη μοίρα τα μέτωπα στην Ουκρανία. Μια περίεργη μέρα. Είχαμε ετερόκλητες δηλώσεις από πλευράς των ΗΠΑ. Της Αιγύπτου είπαν ότι θα ισχύσει μία οριοθετημένη κατάπαυση του πυρός από τις 9 το πρωί μέχρι τις 12 είπαν, άλλοι από τις 9 μέχρι τις 2 για 5 ώρες, μετά είπαν μέχρι τις 7 το απόγευμα, για 2 οδικούς άξονες που οδηγούν από τη Βόρεια Γάζα στη Νότια Γάζα σε σύνορα με την Αίγυπτο, και ότι αυτό το αποφασίστηκε για να μπορέσει να φύγει ο κόσμος από την πόλη της Γάζας στη Νότια Γάζα και να μην υπάρχουν άμαχοι στις επιχειρήσεις που κάνει ο Ισραηλινός στρατός. Αυτό ενώ ανακοινώθηκε, διαψεύστηκε από την κυβέρνηση, διαψεύστηκε από το στρατό, τέλος πάντων, εγώ δεν ξέρω τι ακριβώς έγινε, πάντως είχε αποφασιστεί οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής έχουν 500 Αμερικανούς πολίτες που είναι εγκλωβισμένοι στη Γάζα και έχουν εθνικό ενδιαφέρον να ανοίξει η Ράφα, η μόνη συνοριακή πύλη που υπάρχει μεταξύ Αιγύπτου και Γάζας, που δεν είναι υπό τον έλεγχο του Ισραήλ. Εκεί το Ισραήλ είναι καχύποπτο ότι μπορεί να διαφύγουν κάποιοι της Χαμάς πιθανόν, ή μπορεί, αν βάλουν ανθρωπιστική βοήθεια μέσα στην ανθρωπιστική βοήθεια, να πάρουν και πυρομαχικά, δεν ξέρω τι. Πάντως την βομβάρδισαν και διάβασα πριν από λίγο, την βομβάρδισαν και σήμερα οι Αιγύπτιοι, ενώ ήταν η μέρα κατάπαυση του πυρός, οι Αιγύπτιοι μιλούν ότι υπάρχουν 5 νεκροί και 9 τραυματίες, κάτι τέτοιο. Εν πάση περιπτώσει, δεν ξέρω αν πέρασε ή δεν πέρασε ο κόσμος. Πάντως οι Αμερικανοί έχουν στείλει εκεί κοντά στη Ράφα, έχουν στείλει αντιπροσώπους για να διαχειριστούν το ζήτημα και της ανθρωπιστικής βοήθειας αλλά και της εκένωσης των 500 Αμερικανών. Να πούμε πριν περάσουμε στα κείμενα που έχω συγκεντρώσει και προσπάθησα να αποδελτιώσω, ότι επειδή είχαμε δει ένα βίντεο με την εισβολή της Χαμάς από ένα ντρόν να ρίχνουν μία βόμβα σε ένα μερκαβά και να παίρνει φωτιά και να καταστρέφεται, ήδη είδα κατασκευές τώρα σε κάποια από τα μερκαβά που είναι στην περιοχή, έχουν κάνει πάνω ακριβώς από την οροφή του άρματος μία κατασκευή που αν πέσει η βόμβα να βρει πάνω στην κατασκευή, ένα σύρμα είναι, δεν είναι κάτι σημαντικό, αλλά αν σκάσει εκεί δεν μπορεί να πλήξει το άρμα για να το καταστρέψει, η όποια δράση της βόμβας θα περιοριστεί εκεί που είναι το σύρμα. Ήθελα να το αναφέρω αυτό για να δείτε ότι τα κράτη αμέσως παίρνουν μέτρα και λύνουν προβλήματα. Είχαμε μια ανακοίνωση από πλευράς των Ισραηλινών δυνάμεων, ενόπλων δυνάμεων, που λέει ότι ενώ γνωρίζαμε ότι οι νεκροί στρατιωτικοί είναι 222, τώρα τους ανεβάζει σε 291 χωρίς να αναφέρεται από πού είναι αυτοί οι νεκροί. Γίνονται μάχες? Δεν μπορώ να καταλάβω πραγματικά, αφού δεν υπάρχουν πληροφορίες δεν μπορώ να σας πω και τίποτα άλλο για το θέμα. Τώρα, ο αρχηγός Shin Bet είναι η υπηρεσία εσωτερικής ασφάλειας. Η Mossad είναι για το εξωτερικό, η Shin Bet είναι για το εσωτερικό. Εκεί λοιπόν έχουμε μια ομολογία του διοικητή της Shin Bet. Ο επικεφαλής της υπηρεσίας ασφάλειας Shin Bet δηλώνει ότι είναι προσωπικά υπεύθυνος για την έλλειψη έγκυρης προειδοποίησης για τη δολοφονική επίθεση της Χαμάς στο νότιο Ισραήλ στις 7 Οκτωβρίου. Σε επιστολή του προς τα μέλη της υπηρεσίας, ο Ρόνεν Μπαρ γράφει: «Δυστυχώς το Σάββατο δεν μπορέσαμε να δημιουργήσουμε μία επαρκή προειδοποίηση που θα επέτρεπε την αποτροπή της επίθεσης. Ως αυτός που ηγείται του οργανισμού, η ευθύνη γι' αυτό είναι δική μου», ανέφερε ο Μπαρ. «Θα υπάρξει χρόνος για έρευνες, τώρα είμαστε στον αγώνα». Είπαμε ότι θα γίνει εξεταστική επιτροπή για το θέμα. Τώρα, σε σχέση με το Νότιο Λίβανο που αναφέρω εγώ, εισβολή
της Χαμάς στο Νότιο Λίβανο. Κάποιοι σχολιάζουν τι θα έλεγες, δηλαδή αν εισέβαλαν οι δυνάμεις της Εθνικής Φρουράς στα κατεχόμενα, τι θα έλεγες, εισέβαλαν στο βόρειο, στα κατεχόμενα ή στη Βόρεια Κύπρο. Ακούστε, είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Καταρχάς εύλογες είναι οι απορίες, δεν λέω, αλλά είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Αυτή τη στιγμή, καλός ή κακός, δεν κρίνω αυτό, το Ισραήλ θεωρεί το ίδιο ότι είναι το νότιο Ισραήλ, ότι είναι επικράτειά του και έτσι και αναγνωρίζεται και από τη διεθνή κοινότητα. Τι να πω τώρα, να λέω εγώ τα κατεχόμενα από το Ισραήλ εδάφη, εντάξει, και δηλαδή κάθομαι να ασχολούμαι τώρα πώς θα ονομάζω το κάθε τι για να μην είναι αναγνωρισμένα, τα αναφέρω. Αν είναι κατεχόμενα, είναι κατεχόμενα. Τι κάνω, μήπως το γεγονός ότι τα λέω Νότιο Ισραήλ πάβει να είναι κατεχόμενα, αλλά δεν μπορώ τώρα να κάνω αυτό, δεν κάνω αυτό το πράγμα εδώ, έτσι. Όσο δε για το δόγμα απελευθέρωσης μου λένε το ξέχασε, το δόγμα απελευθέρωσης καθόλου δεν το ξέχασα. Και αν η Χαμάς θεωρεί ότι κάνει απελευθερωτικό αγώνα, με γεια της με χαρά της, τι να πω εγώ. Εγώ συνεχίζω να πιστεύω ότι η Ελλάδα, ο ελληνισμός πρέπει να έχει δόγμα απελευθέρωσης και να διώξει τους Τούρκους με τις κλωτσιές από τα κατεχόμενα. Γιατί? Για να ζήσει η Κυπριακή Δημοκρατία και οι λαοί που κατοικούν πάνω της είναι Έλληνες, Μουσουλμάνοι, Τούρκοι, Μαρονίτες, Αρμένοι και όποιος άλλος, να ζήσουν σε ένα κανονικό κράτος, ελεύθεροι, χωρίς νταβατζίδες, κανέναν νταβατζή, χωρίς ξένες δυνάμεις, χωρίς ξένα στρατεύματα, να ζήσουν σαν άνθρωποι. Τι σχέση έχει τώρα το ένα με το άλλο? Αν όποιος, δηλαδή εγώ πρέπει να κάθομαι να λέω τώρα την επίθεση της Μοσάτ, τη λέω ο απελευθερωτικός της Χαμάς, ο απελευθερωτικός, τώρα αυτή είναι η δουλειά μας εδώ. Δεν παίρνω τη θέση κανενός, όχι γιατί είμαι εις αποστάκης, γιατί άλλη δουλειά είναι αυτή που κάνουμε εδώ. Δεν κάνουμε ούτε προπαγάνδα, ούτε ιδεολογικό αγώνα του ενός και του άλλου. Ενημερωτική είναι η εκπομπή και είπαμε ότι υπερασπιζόμαστε και τα δικά μας συμφέροντα. Τι να κάνουμε δηλαδή. Λοιπόν, ταξίδεψε ο Μπλίνκεν σε 6 χώρες της αραβικές χώρες. Ήταν ένα σημαντικό ταξίδι, θα δούμε στη συνέχεια στις διεθνείς, τώρα πούμε τα επιχειρησιακά, θα δούμε στη συνέχεια στα διεθνή τι σημαίνει αυτό. Λοιπόν, οι Αιγύπτιοι έχουν ξεκαθαρίσει ότι δεν θα ανοίξουν το πέρασμα της Ράφα μέχρι να υπάρξουν εγγυήσεις για την ασφάλεια του προσωπικού τους. Εκατοντάδες άνθρωποι βρίσκονται, είδα βίντεο, στο πέρασμα της Ράφα στη Νότια Γάζα, ελπίζοντας ότι θα ανοίξει προκειμένου να μεταβούν στην Αίγυπτο. Η επαναλειτουργία του περάσματος Γάζας-Αιγύπτου θα επέτρεπε την παροχή ανθρωπιστικής βοήθειας στους Παλαιστινίους, ενώ θα έδινε τη δυνατότητα σε ορισμένους Παλαιστίνιους διπλής υπηκότητας και σε αλλοδαπούς υπηκόους να φύγουν. Άρα η Αίγυπτος τι είπε? Όσοι έχουν διαβατήρια ξένων χωρών, Παλαιστίνοι αλλά με διπλή υπηκότητα, θα περάσουν. Οι υπήκοοι ξένων χωρών θα περάσουν. Οι κάτοικοι της Γάζας χωρίς ξένα διαβατήρια δεν θα περάσουν. Ωστόσο, σύμφωνα με δίκτυα του BBC και Al Jazeera, η διάβαση το μεσημέρι ήταν κλειστή, παρά τις αναφορές όπως σας είπα ότι θα ανοίξει. Πηγές του BBC στο Κάιρο κάνουν λόγο για καταρχή συμφωνία για προσωρινή κατάπαυση του πυρός όπως σας είπα. Αυτό αναιρέθηκε. Αξιωματούχος της Χαμάς δήλωσε στο Reuters ότι δεν είναι αληθείς οι αναφορές για άνοιγμα συνοριακής διέλευσης της Ράφα με την Αίγυπτο ή για προσωρινή κατάπαυση του πυρός. Ο Ισραηλινός στρατός ανακοίνωσε ότι δεν θα στοχοθετεί για κάποιες ώρες σήμερα τους δρόμους που οδηγούν στο βόρειο τμήμα. Αυτό που σας είπα, η οριοθετημένη κατάπαυση του πυρός ήταν αυτή. Λοιπόν, ο ΙΕ εκτιμά ότι σε αυτή τη διαδικασία εντολές φύγετε κτλ. Περισσότερο από 1 εκατομμύριο άνθρωποι έχουν εκτοπιστεί στη Γάζα σε διάστημα μιας εβδομάδας. Δηλαδή φύγανε από την πόλη της Γάζας, κρατήστε το αυτό στα συμπεράσματα, θα το δούμε, και έχουν εγκατασταθεί σε πόλεις και περιοχές που βρίσκονται στη νότια Γάζα, κοντά στα σύνορα με την Αίγυπτο. Από το Υπουργείο Υγείας
των Παλαιστινίων ανακοινώθηκε σήμερα ότι 2.750 κάτοικοι του θύλακα έχουν σκοτωθεί, της Γάζας δηλαδή, από τις 7 Οκτωβρίου και 9.700 έχουν τραυματιστεί. Λέγεται ότι υπάρχουν 1.000 άτομα κάτω από τα ερείπια. Δεν ξέρω αν υπολογίζονται στους νεκρούς. 1.000 άτομα κάτω από τα ερείπια, νεκροί φυσικά. Όσον αφορά την πλευρά του Ισραήλ, οι νεκροί είναι 1.400 συνολικά. Για τους στρατιωτικούς είπαμε ότι είναι 291. Λοιπόν, όσον αφορά τα επιχειρησιακά πάλι, το Ισραήλ κτυπά περισσότερους από 50 στόχους, τα νοσοκομεία έχουν καύσιμα για άλλη μια μέρα. Το Ισραήλ πραγματοποίησε χθες βράδυ επιθέσεις σε τουλάχιστον 50 στόχους στη λωρίδα της Γάζας και οι στόχοι ήταν παρατηρητήρια, κέντρα διοίκησης και βάσεις εκτοξευτών ρουκετών, όπως ανέφεραν σήμερα το πρωί Ισραηλινά μέσα ενημέρωσης. Η τηλεόραση Al Arabiya αναφέρει ότι η προσωρινή κατάπαυση του πυρός θα ξεκινήσει στις 9 το πρωί και θα διαρκέσει 5 ώρες. Δεν ξέρουμε αν... Τώρα, έχουμε το μεσημέρι, υπήρχε μία συνεδρίαση στην Βουλή στην Κνεσέτ. Είδα ένα βίντεο ότι διέκοψαν, γιατί άρχισαν να πέφτουν ρουκέτες και στο Τελαβίβ και στην Ιερουσαλήμ, διέκοψαν και φύγαν να πάνε στα καταφύγια. Άρα σήμερα η Χαμάς, ενώ υπάρχουν, θα το δείτε μετά, διαδικασίες που προσπαθούν, οι ΗΠΑ έχουν ένα τρομερό σχέδιο, θα το δείτε μετά, να μην γίνει η επίθεση, η επιχείρηση στη Γάζα, η Χαμάς σαν να λέει στους Ισραηλινούς, σας βαράω, κάντε την επιχείρηση. Αυτό να το εντάξετε στο σχέδιο που σας είπα στην χθεσινοβραδινή εκδήλωση, ότι η Χαμάς συνεχίζει και να προκαλεί και λέει, γιατί να βαράει τώρα, αφού είναι σε εξέλιξη διαδικασίες, να μην γίνει εισβολή. Σαν να θέλει την εισβολή δηλαδή. Λοιπόν, ο Ισραηλινός στρατός ανακοίνωσε ότι τελικά στα χέρια της Χαμάς βρίσκονται 199 όμηροι, ενώ ο προηγούμενος απολογισμός μιλούσε για 155 ομήρους. Ενημερώσαμε τις οικογένειες των 199 ομήρων, δήλωσε στη διάρκεια συνέντευξη τύπου ο Ντάνιελ Χαγκάρι, εκπρόσωπος του Ισραηλινού στρατού. Τώρα, επειδή κανείς δεν ξέρει τι θα γίνει πραγματικά, όσο και να προσπαθείς να βγάλεις άκρη, υπάρχει τόσες πολλές διεργασίες, πάντως το Ισραήλ αποφάσισε να εκενώσει 28 χωριά που βρίσκονται κατά μήκος των συνόρων με το Λίβανο και κατά πάσα πιθανότητα, δεν διευκρινίζεται, βρίσκονται μέσα στη ζώνη των 4 χιλιόμετρων. Τους ανθρώπους αυτούς, με βάση το δημοσίευμα, θα τους εγκαταστήσουν σε περιοχές με δαπάνες του Ισραηλινού κράτους. Σε περιοχές ασφαλείς δηλαδή. Ο στρατός ανέφερε επίσης ότι έχει ενημερώσει τους επικεφαλείς των τοπικών αρχών στην περιοχή για την επικείμενη εφαρμογή του σχεδίου της εκένωσης. Αξίζει να σημειωθεί ότι ένα από τα χωριά στο βόρειο Ισραήλ, η Στούλα, δέχθηκε χθες Κυριακή πυραυλική επίθεση από τη Χεσβολάχ και είχαμε ένα νεκρό άμαχο. Ένα περίεργο γεγονός διάβασα, ότι ο στρατός του Λιβάνου ανακάλυψε 20 εξέδρες εκτόξευσης ρουκετών στο νότιο Λίβανο, κοντά στα σύνορα με το Ισραήλ, της Χεσβολάχ. Και λέει μάλιστα οι 4 από αυτές, αν δεν κάνω λάθος, μισό λεπτό, 4 από τους εκτοξευτές ήταν έτοιμοι για να διώξουν τις ρουκέτες. Και λέει τεχνικοί εργάζονται για την αποσυναρμολόγηση κτλ. Και ερωτώ τώρα εγώ, δηλαδή συγγνώμη, η Χεσβολάχ υπάρχει ερήμην του Λιβανικού κράτους και του Λιβανικού στρατού, του στρατού του Λιβάνου? Και αν υπάρχει ερήμην, πώς είναι δυνατόν να έχει τόσο μεγάλη ισχύ, αφού μπορεί ο στρατός του Λιβάνου να εντοπίζει και να αποσυναρμολογεί? Πού κρύβεται αυτή η δύναμη που θεωρείται πολύ ισχυρότερη από την Χαμάς? Η Χαμάς λέγεται ότι έχει 30 με 40 χιλιάδες ενόπλους.
Πόσοι είναι οι της Χεσμολάχ? Λέγεται ότι είναι πολύ λιγότεροι, αλλά είναι πολύ πιο εκπαιδευμένοι, έχουν καλύτερα οπλικά συστήματα. Θα δείτε παρακάτω, έχουν μέχρι και αντιπλοϊκούς πυράβλους, δηλαδή πλοία βλήματα εδάφους επιφανείας, μέχρι βελληνικούς 300 χιλιόμετρων. Δηλαδή μπορεί να πλήξουν πλοία που βρίσκονται 300 χιλιόμετρα από τις ακτές. Για να δούμε. Ο Ισραηλινός στρατός προειδοποίησε τη Χεσμολάχ για θανατηφόρα απάντηση αν συνεχίσει τις επιθέσεις στα σύνορα του Ισραήλ με τον Λίβανο, ενώ παράλληλα κατηγόρησε το Ιράν ότι διέταξε τις επιθέσεις της ένοπλης ομάδας την Κυριακή, που είπαμε πριν λίγο. Υπόψη είναι ότι αυτή η κίνηση του στρατού του Λιβάνου τι δείχνει? Ότι η κυβέρνηση του Λιβάνου δεν θέλει τον πόλεμο. Σου λέει θα με καταστρέψουν. Γι' αυτό έστειλε το στρατό. Εγώ δεν μπορώ να το καταλάβω. Ο μόνος που μπορεί να μας διαφωτίσει είναι ο κύριος Μπορνόβας, ο πρέσβης επί τιμή. Θα προσπαθήσω να το κάνω μια συνέντευξη, να το ρωτήσω. Ο οποίος υπηρέτησε, ήταν πρέσβης στη Βηρητό και τα ξέρει ίσως καλύτερα από τον καθένα όλα αυτά τα πράγματα. Η Χεσμολάχ πραγματοποίησε ορισμένες επιθέσεις χθες για να προσπαθήσει να εκτρέψει τις επιχειρησιακές μας προσπάθειες μακριά από τη λωρίδα της Γάζας, υπό την καθοδήγηση και την υποστήριξη του Ιράν, θέτοντας σε κίνδυνο το κράτος του Λιβάνου και τους πολίτες του, είπε ο Ντάνιελ Χαγκάρι, εκπρόσωπος του Ισραηλινού στρατού. Αυξήσαμε τις δυνάμεις μας στα βόρεια σύνορα και απαντάμε επιθετικά σε οποιαδήποτε δραστηριότητα εναντίον μας. Αν η Χεσμολάχ τολμήσει να μας δοκιμάσει, η αντίδραση θα είναι θανατηφόρα. Οι Ηνωμένες Πολιτείες μας υποστηρίζουν πλήρως. Τώρα, σας είπα ότι υπάρχουν διεργασίες που σχετίζονται με την εισβολή. Είδα πριν από λίγο ένα δημοσίευμα ότι και η αντιπολίτευση που δεν συμμετέχει στην κυβέρνηση Εθνικής Ενότητας στο Λίβανο, στο Ισραήλ, στηρίζει την επιχείρηση εισβολής στην Γάζα. Όμως είχαμε χθες ένα δημοσίευμα στους New York Times που λέγανε ότι η εισβολή επιχείρηση δεν έγινε στη Γάζα λόγω καιρού. Δηλαδή όταν υπάρχουν σύννεφα δεν μπορεί να υπάρχει παρατήρηση από τα εναέρια μέσα για να κατευθύνουν και τις δυνάμεις που θα εισβάλλουν, αλλά και τα πυρά της αεροπορίας και του πυροβολικού. Τώρα όμως τι λέει εδώ το δημοσίευμα, για να δούμε. Η χερσαία επέμβαση καθυστερεί για να απομακρυνθούν οι άμαχοι. Τα νοσοκομεία της Γάζας ξεμένουν από καύσιμα. Οι ΗΠΑ αντιτάσσονται στο ενδεχόμενο κατοχής. 10η μέρα πολέμου και ενώ ο Ισραηλινός στρατός είναι σε πλήρη ετοιμότητα για μια χερσαία επέμβαση στη Βόρεια Γάζα, ο Νετανιάχου διαψεύδει ότι οι ΗΠΑ, το Ισραήλ και η Αίγυπτος συμφώνησαν σε κατάπαυση του πυρός στο νότιο τμήμα της περιοχής. Εκπρόσωπος του Ισραηλινού στρατού υπογράμμισε ότι η καθυστέρηση της χερσαίας επέμβασης δεν έχει να κάνει με τις καιρικές συνθήκες, αλλά με την ανάγκη να απομακρυνθούν οι άμαχοι. Είπαμε ότι σύμφωνα με τον ΟΗΕ έφυγαν περίπου 1 εκατομμύριο άμαχοι από την πόλη της Γάζας προς το νότο. Guardian. Η Αίγυπτος αυξάνει τις στρατιωτικές τους δυνάμεις στα σύνορα με τη Γάζα και στο πέρασμα με τη Ράφα και λέει δεν θα επιτρέψουμε να περάσουν Παλαιστίνοι πρόσφυγες στο έδαφος στη Χερσόνησο του Σινά, όπως είναι το σχέδιο του Ισραήλ, θα δείτε παρακάτω, γιατί αυτό έχει να κάνει με την εθνική ασφάλεια της χώρας. Λέει, η Αίγυπτος αυξάνει τη στρατιωτική της παρουσία στο πέρασμα της Ράφα, φοβούμενο ότι τα Ισραηλινά χτυπήματα θα αναγκάσουν εκατοντάδες χιλιάδες Παλαιστίνιους να εισέλθουν στη Χερσόνησο του Σινά. Σύμφωνα με το δημοσίευμα του Guardian, το Κάιρο είπε ότι η μετακίνηση τόσο πολλών ανθρώπων θα ήταν απειλή για την εθνική ασφάλεια που θα μπορούσε να χρεοκοπήσει την ήδη εύθραστη οικονομία της χώρας. Τώρα, μία ομάδα κρούσης του αεροπλανοφόρου του Αμερικανικού πολεμικού ναυτικού του Gerald Ford πραγματοποιεί ελιγμούς νοτιοδυτικά της Κύπρου. Μία από τις πιθανές απειλές για το αεροπλανοφόρο και τα πλοία συνοδείας είναι η αντιπλοϊκή πύραυλη της Χεσμολάχ, όπως σας είπα. Όπως είναι γνωστό από ανοιχτές πηγές, η Χεσμολάχ διαθέτει αντιπλοϊκούς πυράβλους Νουρ ή S-802 ιρανικής κατασκευής και Yakhont ρωσικής κατασκευής
με βελληνικές 120 και 300 χιλιόμετρα αντίστοιχα. 300 χιλιόμετρα αυτοί φτάνουν στην Κύπρο. Δηλαδή η Χεσμολάχ τι θέλει να μας πει τώρα ο ποιητής? Ότι η Χεσμολάχ έχει πιο εξελιγμένα οπλικά συστήματα από τα στρατό του Λιβάνου και ο στρατός του Λιβάνου δεν ξέρει και τώρα ανακάλυψε 20 εξέδρες εκτόξευσης. Κάτι δεν το ξέρω, δεν το καταλαβαίνω αυτό, πρέπει να ρωτήσουμε. Λοιπόν, να δούμε λίγο και το θέμα με τις σύραγγες. Οι σύραγγες είναι ένα σοβαρό ζήτημα για τις ένοπλες δυνάμεις του Ισραήλ, γιατί δεν μπορούν να το αντιμετωπίσουν. Δεν μπορούν να ξέρουν ποια ακριβώς είναι η διαδρομή, δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιος τρόπος με τεχνικά μέσα να χαρτογραφήσουν τις σύραγγες. Ασφαλώς, αν έχουν κάποιες πληροφορίες, μπορεί να ρίξουν βόμβες σε κάποιο σημείο να τις σταματήσουν. Αλλά λέει είναι πολυδέδαλο αυτό το δίκτυο των σειράγκων που φτάνει, λένε τώρα δημοσιεύματα, μέχρι τα 500 χιλιόμετρα. Μα για να έχει σε αυτή την περιοχή 500 χιλιόμετρα πρέπει να είναι απίστευτο δίκτυο. Υπάρχουν μέσα, λέει, σε ορισμένες σύραγγες και ράγες και κινούνται μέσα τρενάκια που μεταφέρουν πυρομαχικά, τρόφιμα, καύσιμα, υπάρχουν σταθμοί διοικήσεως, υπάρχουν νοσοκομεία, υπόγεια όλα αυτά. Οπότε αντιλαμβάνεστε, ο πόλεμος για να εξοντώσεις αυτούς τους ανδρούς, φυσικά εάν υπάρξει πλήρης αποκλεισμός, κάποια στιγμή θα τελειώσουν τα καύσιμα, τα πυρομαχικά, τα τρόφιμα, αλλά αυτό θα πάρει καιρό και είναι και το ζήτημα των απολειών, έτσι. Τώρα, πάμε. Μιλώντας πριν από λίγο, ο Υπουργός Άμυνας του Ισραήλ, Γιοάβ Γκαλάντ, είπε στον Άντονι Μπλίνκεν ότι αυτός θα είναι ένας μακρύς πόλεμος, το τίμημα θα είναι υψηλό, αλλά θα κερδίσουμε για το Ισραήλ, για τον εβραϊκό λαό και για τις αξίες που πιστεύουν οι δύο χώρες. Ευχαρίστησε τις Ηνωμένες Πολιτείες για την υποστήριξή τους και αναφέρθηκε στα πολεμικά πλοία των ΗΠΑ και στα αεροπλανοφόρα που αναπτύχθηκαν στην Μεσόγειο, λέγοντας ότι ευχαριστούμε για αυτά. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε τις διεθνείς εξελίξεις. Ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν συζήτησε την κλιμάκωση της Ισραηλινο-Παλαιστινιακής σύγκρουσης με τους ηγέτες του Ιράν, της Αιγύπτου, της Συρίας και της Παλαιστινιακής Αρχής. Λέγεται ότι θα μιλήσει αύριο και με τον Νετανιάχου. Θα δούμε. Πάντως μέχρι στιγμής με 4. Ιράν, Αίγυπτο, Συρία, Παλαιστινιακή Αρχή. Όλες φιλικά διακείμενες προς τους Παλαιστίνιους και κάποιες φιλικά διακείμενες και προς τη Χαμάς. Στη συζήτηση λοιπόν, όπως αναφέρει το Κρεμλίνο, ο Ρώσος πρόεδρος τάχθηκε εναντίον οποιασδήποτε μορφής βίας κατά αμάχων. Υπήρξε επίσης σοβαρή ανησυχία για την πιθανότητα η σύγκρουση να κλιμακωθεί σε περιφερειακό πόλεμο. Ο Πούτιν επιβεβαίωσε τη δέσμευση της Ρωσίας να συντονιστεί με όλους τους εταίρους για να σταματήσουν οι μάχες μεταξύ Ισραήλ και Παλαιστινίων. Είχαμε μια σημαντική δήλωση του Μαχμούτ Αμπάς, του Προέδρου της Παλαιστινιακής Αρχής. Ο πρόεδρος της Παλαιστινιακής Αρχής Μαχμούτ Αμπάς λέει ότι οι ενέργειες και οι πολιτικές της Ισλαμιστικής ομάδας Χαμάς δεν εκπροσωπούν τον Παλαιστινιακό λαό σύμφωνα με το επίσημο πρακτορείο ειδήσεων Βάφα. Σε τηλεφωνική επικοινωνία που είχε με τον πρόεδρο της Βενεζουέλας Νικολάς Μαδούρο, ο Αμπάς αποκάλυψε επίσης την Οργάνωση για την Απελευθέρωση της Παλαιστίνης ως τον μοναδικό νόμιμο εκπρόσωπο του Παλαιστινιακού λαού. Αυτό είναι μια σημαντική δήλωση του Αμπάς. Τι λέει? Δεν αποκηρύσει εντελώς τη Χαμάς, αλλά αποκηρύσει, καταδικάζει τις ενέργειές της. Έτσι, παίρνει αποστάσεις. Αυτό είναι κάτι που πιστεύω ότι πρέπει να συγκρατηθεί. Τώρα άρχισαν, όπως είπαμε, πήγε σε 6 χώρες ο Biden. Και εκεί που έφαγε για ένα κρύο ντουζ είναι η Σαουδική Αραβία. 12 ώρες τον είχε στο περίμενο ο διάδοχος. Συγγνώμη τώρα, πάει ο Υπουργός Εξωτερικών της υπερδύναμης και σημαντικής συμμάχου της Σαουδικής Αραβίας και τον στείνει ο διάδοχος 12 ώρες, ήταν να κάνουν το βράδυ, λέει, τη συνάντηση και την έκανε το πρωί. Τον είχε στο περίμενε δηλαδή.
Και όχι μόνο αυτό, μόλις τον είδε είπε να σταματήσουν αμέσως οι επιχειρήσεις και να σεβαστεί τα δικαιώματα και των κατοίκων της Γάζας. Θα δείτε μετά έχουμε γι' αυτό κάτι σημαντικό. Επιστρέφοντας λοιπόν πήγε και στην Αίγυπτο και προσέξτε, με βάση τις εντυπώσεις που πήρε από αυτό το ταξίδι, τι δήλωσε. Θα ήταν λάθος για το Ισραήλ να καταλάβει ξανά τη Γάζα, σαν να το λέει να μην κάνει επιχείρηση. Και απάντησε μετά από αυτό, όχι αυτή είναι η δήλωση του Biden, ο οποίος ενημερώθηκε από τον Blinken, αλλά το ίδιο είπε και ο Blinken. Ο Biden λοιπόν, θα ήταν λάθος για το Ισραήλ να καταλάβει τη Γάζα. Απαντά ο πρεσβευτής του Ισραήλ στον ΟΗΕ. Δεν έχουμε συμφέρον να καταλάβουμε τη Γάζα ή να μείνουμε στη Γάζα ως δύναμη κατοχής. Ειδικότερα σε δηλώσεις στο CNN, ο Γκιλάν Ερντάν ανέφερε ότι αφού παλεύουμε για την επιβίωσή μας, ο μόνος τρόπος είναι να εξαλείψουμε τη Χαμάς, οπότε θα πρέπει να κάνουμε ό,τι χρειαστεί. Ό,τι καταλαβαίνετε, καταλαβαίνετε. Δεν θα καταλάβουμε, αλλά θα κάνουμε ό,τι χρειαστεί. Όταν ρωτήθηκε ποιος θα πρέπει να κυβερνήσει τη λωρίδα της Γάζας, εάν το Ισραήλ συντρίψει τη Χαμάς, απάντησε ότι το Ισραήλ δεν σκέφτεται τι θα συμβεί μια μέρα μετά τον πόλεμο. Πάλι το αφήνει. Δηλαδή μπορεί να μην έχει κατοίκους η Γάζα, έτσι. Η δηλώση του ήρθε μετά την τοποθέτηση του Αμερικανού Προέδρου Biden, ο οποίος μιλώντας στο CBS είπε «Θα ήταν λάθος για το Ισραήλ να καταλάβει ξανά τη Γάζα». Τόνισε ωστόσο ότι είναι αναγκαία απέτηση να απομακρυνθούν οι εξτρεμιστές. Ερωτηθείς αν η Χαμάς πρέπει να εξολοθευτεί πλήρως, ο Biden είπε ναι και συνέχισε λέγοντας «Πρέπει να υπάρξει μια Παλαιστινιακή αρχή, πρέπει να υπάρξει μια πορεία προς ένα Παλαιστινιακό κράτος». Θα την κρατήσει αυτή τη θέση ο Biden? Γιατί τον κάλεσε ο Νετανιάχου, λέει «Για έλα στο Ισραήλ να δείξεις την αλληλεγγύη προς το Ισραήλ», ενώ είχαμε δήλωση από το Λευκό Οίκο ότι δεν υπάρχει προγραμματισμένη επίσκεψη στο εξωτερικό του Προέδρου. Χθες, σήμερα είδα ότι ακύρωσε νομίζω στην Οκλαχώμα μία επίσκεψη και μάλλον θα τον δούμε τις επόμενες μέρες στο Ισραήλ. Θα δούμε αν θα κρατήσει αυτή τη θέση. Ο Μάικ Χέρτζογκ, πρεσβευτής του Ισραήλ στη ΣΥΠΑ, δήλωσε επίσης στο CNN χθες Κυριακή ότι το Ισραήλ δεν σκοπεύει να καταλάβει τη Γάζα μετά το τέλος της σύγκρουσης. Δηλαδή θα μπει, αλλά δεν θα την καταλάβει. Δεν έχουμε καμία επιθυμία να καταλάβουμε ή να ξανακαταλάβουμε τη Γάζα. Δεν έχουμε καμία επιθυμία να κυριαρχήσουμε στις ζωές περισσότερων από 2 εκατομμυρίων Παλαιστινίων. Αυτός είναι πιο σαφής, που σημαίνει ότι θα δεχτεί το Ισραήλ να ζήσουν στη Γάζα τα 2 εκατομμύρια, γιατί το σχέδιο ήταν άλλο, έτσι. Ο Αμερικανός Υπουργός Εξωτερικών εκτίμησε ότι οι κάτοικοι της Γάζας πρέπει να μπορέσουν να παραμείνουν σε αυτήν κατά τη διάρκεια της επιχείρησης του στρατού. Δεν συμφωνεί με την εκένωση. Καθώς ο στρατός του Ισραήλ διέταξε πάνω από 1 εκατομμύριο κατοίκους να εκενώσουν το βόρειο τμήμα του θύλακα, οι Ισραηλινοί πολιτικοί προτείνουν ανοιχτά οι Παλαιστίνοι να διωχτούν και να οδηγηθούν στη γειτονική Αίγυπτο. Λοιπόν, πιστεύουμε πως ο κόσμος πρέπει να παραμείνει στη Γάζα, στο σπίτι του. Θέλουμε όμως επίσης να υπάρξουν εγγυήσεις πως δεν θα διατρέξει κίνδυνο και ότι θα λάβει τη βοήθεια που έχει ανάγκη, είπε ο Blinken. Ο Ισραηλινός πρώην Υφυπουργός Εξωτερικών Ντανιέλ Αγιαλόν κάλεσε την Αίγυπτο να συνεργαστεί, προσέξτε εδώ, και να εγκαταστήσει καταβλισμούς με σκηνές για τους Παλαιστίνιους, καθώς υπάρχει σχεδόν απεριόριστος χώρος στο Σινά, αχανή περιοχή που καλύπτεται από έρημο και τελούσε άλλοτε υπό Ισραηλινή κατοχή. Το Κάιρο απέρριψε πρόταση και ο Αμερικανός την πρόταση. Το Κάιρο απέρριψε την πρόταση του πρώην Υπουργού Εξωτερικών του Ντανιέλ Αγιαλόν και ο Αμερικανός Υπουργός Εξωτερικών είπε ότι πρέπει να διανεμηθεί ανθρωπιστική βοήθεια για τα 2,3 εκατομμύρια που μένουν στη Γάζα. Γύρισε ο Blinken και αμέσως πήγε να ενημερώσει. Είδε λοιπόν τον Νετανιάχου, θέλω να έχω την ευκαιρία να μοιραστώ ό,τι άκουσα, ό,τι έμαθα κατά τη διάρκεια των τελευταίων αυτών ημερών επισκεπτόμενος τους άλλους εταίρους μας, τις αραβικές χώρες,
και συζητώντας το δρόμο που πρέπει να ακολουθήσουμε με τους συμμάχους και τους Ισραηλινούς φίλους, δήλωσε ο Αμερικανός Υπουργός Εξωτερικών. Παράλληλα, ο Τζο Μπάιντεν εξετάζει την πιθανότητα να ανταποκριθεί στην πρόσκληση και να επισκεφθεί το Ισραήλ για να εκφράσει για μια ακόμα φορά την ακλόνητη αλληλεγγύη των ΗΠΑ προς το εβραϊκό κράτος. Λοιπόν, αυτά. Η Αίγυπτος σχεδιάζει να κάνει μια διεθνή σύνοδο, περιφερειακή διεθνή σύνοδο κορυφής για το μέλλον του Παλαιστινιακού ζητήματος το Σάββατο μισό λεπτό λίγο. Λέει, η σύνοδος για το Παλαιστινιακό ζήτημα που πρότεινε η Αίγυπτος εν μέσω του πολέμου μεταξύ του Ισραήλ και της Χαμάς θα διεξαχθεί το Σάββατο, μετέδωσαν ειδησιογραφικά πρακτορεία των χωρών του κόλπου, ανακοινώνοντας ότι οι ηγέτες των χωρών αυτών έλαβαν πρόσκληση. Το πρακτορείο ειδήσεων του Κατάρ και του Κουβέιτ έκαναν αυτές τις ανακοινώσεις μετά την πρόταση των Αιγυπτιακών αρχών χθες Κυριακή για τη διεξαγωγή μιας περιφερειακής διεθνούς συνόδου για το μέλλον του Παλαιστινιακού. Δεν λέει που θα γίνει όμως, γι' αυτό με είδατε λίγο να κολλάω. Τώρα, η Washington Post δημοσίευσε ένα άρθρο στο οποίο ισχυριζόταν ότι κατά την επίσκεψη Μπλίνκεν στη Σαουδική Αραβία ο διάδοχος τον κράτησε να περιμένει για αρκετές ώρες. Την ίδια στιγμή η συνάντηση έπρεπε να πραγματοποιηθεί το βράδυ. Ο πρίγκιπας εμφανίστηκε, λέει, το πρωί και εκεί περίμενε δεύτερη έκπληξη του Μπλίνκεν. Μόλις ξεκίνησε η συνάντηση, ζήτησε ο διάδοχος τον τερματισμό της πολιορκίας της Γάζας και κάθε στρατιωτικής επιχείρησης. Η Ιορδανία δήλωσε ότι είναι κόκκινη γραμμή ο αναγκαστικός εκτοπισμός των Παλαιστινίων από τη Γάζα, που σημαίνει υπάρχει σχέδιο γι' αυτό, έτσι το είπαμε, ο Αγιαλών το είπε. Ο βασιλιάς της Ιορδανίας πραγματοποιεί επίσκεψη σε 4 ευρωπαϊκές χώρες. Ηνωμένο Βασίλειο, Γαλλία, Γερμανία και Ιταλία, ενώ μίλησε και με τον πρωθυπουργό της Ισπανίας, που είναι προεδρεύουσα χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Είχαμε διαδηλώσεις στην Ευρώπη σε πολλές περιοχές υπέρ των Παλαιστινίων παρά τις απογορεύσεις. Ένας 75χρονος μαχαίρωσε τη μητέρα, μία γυναίκα και ένα παιδί μουσουλμάνους. Το παιδί μάλιστα έχασε τη ζωή του. Είδα τη φωτογραφία του, ήταν σαλεμένος ήταν ο άνθρωπος. Λοιπόν, η Χαμάς έκανε δήλωση για τη Ρωσία. Η Ρωσία μπορεί να διαδραματίσει βασικό ρόλο στην επίλυση των προβλημάτων της Μέσης Ανατολής. Σύμφωνα με τους εκπροσώπους της Χαμάς, οι Παλαιστίνοι εκτιμούν πολύ τη θέση του Πούτιν για το παλαιστινιακό ζήτημα. Εδώ λέω το ζουμί, πάμε τώρα στο Ιράν. Η κοινότητα των μυστικών υπηρεσιών των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής επανεξετάζει τις προηγούμενες πληροφορίες που είχαν συλλέξει για να αναζητήσει τυχόν στοιχεία που αποδεικνύουν τον άμεσο ρόλο, προσέξτε, του Ιράν στην επιχείρηση θύελλα του Αλ-Αξά που έκανε η Χαμάς εναντίον του Ισραήλ, όπως αναφέρει το CNN. Προηγουμένως, Αμερικανοί και Ισραηλοί πολιτικοί και στρατιωτικοί αξιωματούχοι παραδέχθηκαν ότι δεν είχε εντοπιστεί άμεση εμπλοκή του Ιράν. Τώρα έρχεται, κατά την άποψή μου, η μεγάλη είδηση. Είπαμε και χθες και προχθές για το Lindsey Graham Graham. Είναι πρώην αξιωματικός πολεμικής αεροπορίας των ΗΠΑ, είναι γερουσιαστής, ο οποίος λέει, καλεί τη Γερουσία να εκδώσει ψήφισμα, να εγκρίνει δηλαδή την πολεμική, την απαγόρευση πωλήσεων πετρελαίου από το Ιράν, ακόμα και με πολεμικούς τρόπους, δηλαδή με τη χρήση βίας, στρατιωτικής βίας, για να το αποστερήσει από τα έσοδα με τα οποία χρηματοδοτεί τη Χεσμολάχ και τη Χαμάς. Τώρα καταλαβαίνετε, αυτό είναι πόλεμος, έτσι. Και μάλιστα αυτό να γίνει από κοινού με το Ισραήλ. Λοιπόν, ο Αμερικανός γερουσιαστής σκοπεύει να εισαγάγει ένα ψήφισμα στην Γερουσία που επιτρέπει στην Ουάσιγκτον μαζί με το Ισραήλ να διεξάγουν στρατιωτικές ενέργειες για να στερήσουν το Ιράν από τα έσοδα που προέρχονται από το πετρέλαιο. Εδώ έχω το μήνυμά μου, λέει ο Γκράχαμ. Εάν η Χεσμολάχ, η οποία είναι η δύναμη που
είναι η πληρεξούσια δύναμη του Ιράν, εξαπολύσει μια μεγάλη επίθεση στο Ισραήλ, θα το θεωρήσω ζωτική απειλή, υπαρξιακή απειλή για το κράτος του Ισραήλ. Θα παρουσιάσω ένα ψήφισμα στη Γερουσία των ΗΠΑ που θα επιτρέψει στις ΗΠΑ να αναλάβουν στρατιωτική δράση με το Ισραήλ για να αποκλείσουν το Ιράν από την πετρελαϊκή αγορά. Μεγάλο θέμα, έτσι. Αμπτουλαχιάν, Υπουργός Εξωτερικών του Ιράν. Ο Ιρανός Υπουργός Εξωτερικών δήλωσε ότι θα συμμετάσχει σε έκτακτη συνεδρίαση του Οργανισμού Ισλαμικής Συνεργασίας, στην οποία θα συζητηθεί η κατάσταση στην Παλαιστίνη, και αυτή θα γίνει μεθαύριο Τετάρτη στη Τζέντα της Σαουδικής Αραβίας. Ο Γάλλος πρόεδρος Μακρόν είχε τηλεφωνική συνομιλία με τον Ραϊσί και του ζήτησε να μην έχουμε επέκταση της κρίσης, εννοώντας να μην βοηθήσει την Χεσμολάχ να απαγορεύσει τη Χεσμολάχ να κάνει την επιχείρηση. Λοιπόν, πάμε τώρα στα συμπεράσματά μας. Συμπεράσματα. Είχαμε το ταξίδι του Μπλίνκεν. Ο Μπλίνκεν, όπως είπαμε, ότι ο στόχος της Χαμάς και αυτών με τους οποίους συνεργάζεται, είναι φανερό, και με το Ιράν και με τη Ρωσία, είναι να καταρρεύσει το σχέδιο και των ΗΠΑ και του Ισραήλ να οικοδομήσουν σχέσεις διπλωματικές και εμπιστοσύνης με τον αραβικό κόσμο και μέσα από αυτό το σχέδιο να εξυπηρετήσουν τα συμφέροντά τους, και τα ενεργειακά και τα γεωπολιτικά. Όμως, όντως, ήδη υπάρχουν κάποιες ρογμές σε αυτό το οικοδόμημα που έχτισαν το Ισραήλ και οι ΗΠΑ. Πήγε λοιπόν, και αυτές οι ρογμές θα γίνουν ρήγματα αν και όταν ξεκινήσει η επιχείρηση εισβολής στη Γάζα, όταν πολλαπλασιαστούν, αυξηθούν οι άμαχοι. Τα παιδιά είναι η δύναμη της εικόνας, είπαμε. Είδα σήμερα τον πρόεδρο του Ισραήλ, παρουσίασε ένα κρανίο κάποιου νεκρού, γιατί η δύναμη της εικόνας πλέον γέρνει προς την πλευρά των Παλαιστινίων, της Γάζας. Εκεί είναι τώρα οι άμαχοι. Τα άλλα παρουσιάστηκαν σαν είδηση, δεν πουλάνε πλέον σε εισαγωγικά, έτσι, χρησιμοποιώ δημοσιογραφική γλώσσα. Τα κανάλια δείχνουν φρέσκο πράγμα. Και επειδή λοιπόν αυτή η κατάσταση αρχίζει και γέρνει, ευαισθητοποιούνται η κοινή γνώμη στις χώρες αυτές τις αραβικές, και από αυτήν την ευαισθητοποίηση και τις διαδηλώσεις επηρεάζονται και οι κυβερνήσεις. Όσο φιλικές να θέλουν να είναι με τη ΗΠΑ και με το Ισραήλ, επηρεάζονται και παίρνουν αποστάσεις. Πρώτο παράδειγμα, ο βασιλιάς της Ιορδανίας, που η Ιορδανία είναι μια χώρα που έχει καλές σχέσεις με το Ισραήλ, καλές σχέσεις με τη Δύση, άριστες θα έλεγα. Αλλά τι είπε? Κόκκινη γραμμή. Γιατί? Γιατί έχει 2 εκατομμύρια Παλαιστίνιους στο έδαφος της, έχει την πίεση της εσωτερικής κοινής γνώμης, τι να κάνει? Πήγε λοιπόν ο Μπλίνκεν και γύρισε παγωμένος πίσω. Στην ουσία ενημέρωσε τον Biden, όπως σας ενημέρωσα, είπαμε πριν, ενημέρωσε τον Biden και δύο είπαν στην ουσία μην κάνεις την εισβολή στη Γάζα. Βρες τρόπο να εξουδετερώσει τη Χαμάς. Πώς θα την εξουδετερώσει, αφού είναι στα υπόγεια? Λοιπόν, επίσης υπάρχουν, λέει, και δεύτερες σκέψεις στο Ισραήλ για την επιχείρηση. Πιθανόν αυτές οι δεύτερες σκέψεις να έχουν να κάνουν και με την επανεξέταση, σου λέει να μην πέσουμε στην παγίδα που μας στήσανε, αλλά και με τα επιχειρησιακά, με τις επιχειρησιακές δυσκολίες που έχει αυτή η επιχείρηση, έτσι, τα υπόγεια και όλα αυτά. Τώρα, προσέξτε, υπάρχει ένα ζήτημα ότι ακριβώς επειδή υπάρχουν οι ενστάσεις, οι κόκκινες γραμμές, η κοινή γνώμη του αραβικού και του μουσουλμανικού κόσμου, υπάρχει ένα σχέδιο, δεν έχω ακόμα επαρκείς πληροφορίες, αλλά το αναφέρω με επιφύλαξη, όταν αδειάσει η Βόρεια Γάζα, η πόλη της Γάζα δηλαδή, και συγκεντρωθούν τα 2,3 εκατομμύρια στη Νότια Γάζα, αυτή η περιοχή να παραμείνει υπό τον έλεγχο του Ισραήλ, όχι όμως ως δύναμη κατοχής, να απαγορεύσουν να εγκαθίστανται εκεί για να μην ξαναζωντανέψει η Χαμάς. Άρα
εκεί που ήταν ήδη η πιο πυκνοκατοικημένη περιοχή του κόσμου, η Γάζα, εάν κοπεί στη μέση και επιτρέπεται η οικοδόμηση και να κατοικούν στην υπόλοιπη μισή, αντιλαμβάνεστε τι θα γίνει εκεί. Δεν λύνεται το πρόβλημα, έτσι. Το πρόβλημα λύνεται, όπως λέει και ο Μπλίνκεν και ο Μπάιντεν, για να μας λένε τώρα διάφορα, ίδρυση Παλαιστινιακού κράτους. Και η ίδρυση Παλαιστινιακού κράτους το Ισραήλ δεν πρόκειται να δεχθεί, εκτός και αν οι τρεις μεγάλες χώρες, οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, Ρωσία και Κίνα, καθίσουν κάτω, αποφασίσουν, πάρουν και το Ισραήλ μαζί τους και πείσουν το Ισραήλ ότι ότι η λύση της ίδρυσης του Παλαιστινιακού κράτους θα φέρει πραγματικά την ειρήνη, θα είναι ασφαλής και οι Παλαιστίνοι και οι Ισραηλοί, γιατί αυτό τώρα εδώ που τα λέμε είναι ζωή τώρα αυτή. Να κάθεσαι και να σου έρχονται οι ρουκέτες. Δεν ξέρω τι να πω. Ορισμένοι παρουσιάζουν τώρα συνεχώς τα γνωστά με την προπαγάνδα ότι φταίνει οι Παλαιστίνοι που δεν δέχτηκαν τις λύσεις για... Εντάξει τώρα παιδιά, δεν είμαστε ούτε δικαστές, ούτε ξέρουμε το πρόβλημα αυτό. Εγώ αποφεύγω να πάρω θέση, γιατί για να μιλήσω γι' αυτό πρέπει να κάτσω τουλάχιστον ένα μήνα να διαβάζω πώς ξεκίνησε το πρόβλημα και πώς φτάσαμε μέχρι εδώ πέρα. Έχουμε χρόνο τώρα για τέτοια και εν πάση περιπτώσει δεν είναι δουλειά μας αυτή. Η δουλειά μας είναι να παρουσιάζουμε τις εξελίξεις. Τώρα, πάμε ίσως το σημαντικότερο της βραδιάς, που στην ουσία αποδεικνύει ότι αυτά που είπαμε χθες για το σχέδιο είναι ακριβέστατα. Προσέξτε τώρα, που είπαμε ότι στόχος είναι το σχέδιο των ΗΠΑ να ελέγξουν την περιοχή, να ασκούν επιρροή στην περιοχή. Στόχος της Χαμάς, του Ιράν και της Ρωσίας. Οι ηγέτες των ΗΠΑ καταβάλουν επίγουσα προσπάθεια που αποσκοπεί στο να αποτρέψουν τον πόλεμο του Ισραήλ κατά της Χαμάς και την επακόλουθη ανθρωπιστική καταστροφή στη Γάζα. Προσέξτε, αυτά είναι από το Reuters και το CNN, δηλαδή η καρδιά της Αμερικής, δεν είναι. Άρα οι ηγέτες των ΗΠΑ καταβάλουν επίγουσα προσπάθεια που αποσκοπεί στο να αποτρέψουν τον πόλεμο του Ισραήλ και κατά της Χαμάς και την ανθρωπιστική κρίση. Γιατί αυτά προέρχονται και από αυτά που έλεγε κάθε μέρα. Μετά από κάθε συνάντηση έστελνε και report, έκθεση ο Μπλίνκεν στον Μπάιντεν. Οι παρεμβάσεις της Ουάσιγκτον στοχεύουν επίσης στο να αποτραπεί περιφερειακή κλιμάκωση και ακόμα μεγαλύτερη γεωπολιτική κρίση, όπως αναφέρει το CNN. Το δεύτερο αεροπλανοφόρο πάει στην περιοχή. Ο Τζο Μπάιντεν δήλωσε στην εκπομπή 60 λεπτά ότι στηρίζει τις προσπάθειες του Ισραήλ να αντιμετωπίσει την πιο σκοτεινή ημέρα των τελευταίων 50 ετών της ιστορίας του. Επίσης είπε ότι εστιάζουμε τις προσπάθειες για τους ομήρους της Χαμάς να απελευθερωθούν. Θα ήταν μεγάλο λάθος για το Ισραήλ να καταλάβει τη Γάζα και απίφθινε κάλεσμα, είπε ο Μπάιντεν, και απίφθινε κάλεσμα για επιστροφή σε διαπραγματεύσεις με σκοπό τη δημιουργία Παλαιστινιακού κράτους. Γιατί είδε την παγίδα. Τα σχόλιά του ήρθαν έπειτα από ένα Σαββατοκύριακο απογοήτευσης για τους Αμερικανούς πολίτες που είναι εγκλωβισμένοι στη Γάζα. Η κυβέρνηση Biden επιχειρεί να βελτιώσει τις δυσχερείς ανθρωπιστικές συνθήκες για τους Παλαιστίνιους, που θέλει μέσω της Ράφα να στείλουν ανθρωπιστική βοήθεια. Η αποστολή του Υπουργού Εξωτερικών των ΗΠΑ, Μπλίνκεν, στη Μέση Ανατολή δείχνει ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες εξακολουθούν να έχουν τις μεγαλύτερες δυνατότητες να ασκήσουν πολιτική επιρροή στο Ισραήλ, καθώς και στους βασικούς φορείς εξουσίας στον αραβικό κόσμο. Σε μια στιγμή μεγάλου κινδύνου, αναφέρεται στην ανάλυση του CNN. Οι αξιωματούχοι της Αμερικανικής κυβέρνησης που μίλησαν την Κυριακή κατέστησαν σαφές ότι προσπαθούν επίσης απεγνωσμένα να διαφυλάξουν την ελπίδα για την αναδιαμόρφωση της Μέσης Ανατολής. Το σχέδιό τους δηλαδή θέλουν να το κρατήσουν για να μην καταρρεύσει, που είναι το σχέδιο των άλλων, να οδηγήσουν στην κατάρρευση αυτό το σχέδιο. Στο επίκεντρο αυτής της αναδιαμόρφωσης βρίσκεται η εξομάλυνση διπλωματικών σχέσεων του Ισραήλ με τη Σαουδική Αραβία, την οποία οι επιθέσεις της Χαμάς θα μπορούσαν να απειλήσουν. Την απείλησαν. Η προσπάθεια των ΗΠΑ να εξισορροπήσουν την κρίση που διευρύνεται ταχύτατα είναι εξαιρετικά περίπλοκη, ενώ κάποιοι από τους στόχους τους θα μπορούσαν να είναι ασυμβίβαστοι με άλλους.
Πού να τα συμβιβάσεις αυτά? Ο άλλος σου λέει: εγώ θέλω να τους ξεριζώσω. Για να τους ξεριζώσεις πρέπει να μπω. Εσύ του λες: μην μπαίνεις. Πώς θα τα συμβιβάσεις? Για παράδειγμα, η επιθυμία του Ισραήλ να εξαλείψει μια για πάντα τη Χαμάς θα μπορούσε να οδηγήσει σε τεράστιες καταστροφές και μεγάλες απώλειες ανθρωπίνων ζώων, οι οποίες θα είχαν καταστροφικές συνέπειες συνολικά στις σχέσεις των ΗΠΑ με τον αραβικό κόσμο. Μα αυτό θέλουν. Αυτό θέλουν, δεν τα είπαμε χθες? Νιώθω ικανοποίηση όχι για αυτά που διαβάζω, νιώθω ικανοποίηση γιατί βρήκαμε τη λύση στο πρόβλημα χθες, έτσι. Είναι σαν να λύνεις για τους μαθηματικούς ένα πρόβλημα που σε ταλαιπωρούσε 10 με 8 μέρες, 9 και κάποια στιγμή τη νύχτα ξυπνάς και λες το βρήκα και το λύνεις. Αυτή την ευχαρίστηση νιώσαμε χθες και σήμερα. Συζητάμε με τους Ισραηλινούς για το σύνολο των ζητημάτων, επιδιώκοντας να διασφαλίσουμε ότι το Ισραήλ θα είναι ασφαλές και προστατευμένο και ότι αθώοι Παλαιστίνοι που ζουν στη Γάζα θα μπορούν να έχουν μια ζωή με αξιοπρέπεια, ασφάλεια και ειρήνη στο μέλλον, είπε ο σύμβουλος δυτικής ασφάλειας του Biden, ο Τζέικ Σάλιβαν, πάλι στο CNN. Προειδοποίησε ότι ο πόλεμος μεταξύ Ισραήλ και Χαμάς θα μπορούσε να είναι μόνο η αρχή, σαν να λέει μην τον κάνετε τον πόλεμο. Υπάρχει κίνδυνος κλιμάκωσης αυτής της σύγκρουσης, το άνοιγμα δεύτερου μετώπου στο βορρά και φυσικά η εμπλοκή του Ιράν. Ο Μπλίνκεν ταξίδεψε, να το ξαναπούμε, στο Ισραήλ πήγε και μετά Σαουδική Αραβία, Εμιράτα, Ιορδανία, Αίγυπτο, Μπαχρέιν. Όπως δήλωσε χθες, στο Κάιρο ήταν χθες, υπάρχει αποφασιστικότητα σε όλη την περιοχή να αποτραπεί το να εξελιχθούν οι επιθέσεις της Χαμάς σε ευρύτερο περιφερειακό πόλεμο. Κανένας δεν το θέλει, ούτε αραβικές χώρες το θέλουν. Αλλά θα πιέζονται από την κοινή γνώμη, το είπαμε έτσι. Η Ουάσιγκτον βαδίζει στην κόψη του ξηραφιού, καθώς τονίζει την ακλόνητη υποστήριξη στο δικαίωμα του Ισραήλ να εξαλείψει τη Χαμάς, αλλά αναγνωρίζει και τις δυσκολίες που υπάρχουν ταυτόχρονα προσπαθεί να μετριάσει τις πολιτικές επιπτώσεις της επερχόμενης χερσαίας επίθεσης, ενώ παράλληλα επιδιώκει να προωθήσει τα δικά της συμφέροντα αποτρέποντας καταστάσεις που θα ακύρωναν τη διπλωματική της πρόοδο στη Μέση Ανατολή. Να μην ρίξουμε λάδι στη φωτιά. Δεν νομίζω ότι θα μπορούσαμε να είμαστε πιο σαφείς από ό,τι ήμασταν, πως όταν πρόκειται για την ασφάλεια του Ισραήλ υποστηρίζουμε το Ισραήλ, είπε από το Κάιρο ο Μπλίνκεν. Αλλά ο τρόπος με τον οποίο το Ισραήλ το κάνει αυτό έχει σημασία. Πρέπει να το κάνει με τρόπο που να επιβεβαιώνει τις κενές αξίες που έχουμε για την ανθρώπινη ζωή και την ανθρώπινη αξιοπρέπεια, λαμβάνοντας κάθε δυνατή προφύλαξη ώστε να μην βλάψει αμάχους. Κανείς δεν πρέπει να κάνει κάτι που θα μπορούσε να ρίξει λάδι στη φωτιά σε οποιοδήποτε άλλο μέρος. Νομίζω ότι αυτό είναι πολύ σαφές. Στην ουσία τι είπε? Κάνε αλλά μην κάνεις. Μην ρίχνεις λάδι στη φωτιά. Οι ειδικοί προειδοποιούν ότι τυχόν απώλειες αμάχων από διασταυρώμενα πυρά θα μπορούσαν να πυροδοτήσουν νέα έκρηξη βίας και στη Δυτική Όχθη. Αφού τα έχουν σχεδιάσει, δεν τα πάμε. Θα μπορούσαν επίσης να οθήσουν τη Χεσμολάχ να στείλει χιλιάδες πυράβλους κατά Ισραηλινών στόχων, ανοίγοντας το δεύτερο μέτωπο. Είναι πολύ πιο ισχυρή, είπαμε, ότι η Χεσμολάχ. Διπλή επίθεση κατά του Ισραήλ από την υποστηριζόμενη από το Ιράν Χεσμολάχ και τη Χαμάς θα μπορούσε να οδηγήσει τα Ισραηλινά αντίπεινα κατά της Ισλαμικής Δημοκρατίας του Ιράν, αυξάνοντας τους κινδύνους εμπλοκής των ΗΠΑ για να προστατεύσουν τον σύμμαχό τους. Η κατάσταση θα μπορούσε να ξεφύγει από τον έλεγχο με εκτεταμένες συνέπειες. Λοιπόν, χάος. Λοιπόν, αυτά με τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Δύσκολα τα πράγματα, περιπλέκεται η κατάσταση. Έχουμε πραγματικά μία τις προσεχείς ημέρες θα επισκεφτεί την Κίνα ο Πούτιν. Και εκεί έχουμε διάφορες διεργασίες, έχουμε διάφορες δηλώσεις και του ιδίου του Πούτιν, μία για τους BRICS, ότι πάμε για πολυπολικό κόσμο, επενεί το Xi Jinping, ότι είναι ένας μεγάλος ηγέτης, αναφέρεται στις σχέσεις της Κίνας και της Ρωσίας, στην εξισορρόπηση του εμπορικού ισοζυγίου. Αυτά είναι λογικά, γιατί τις παραμονές μιας επίσκεψης αυτά είναι λογικά να αναφέρονται. Και για το λόγο αυτό έχει δώσει αρκετές συνεντεύξεις. Όμως, με αφορμή μια έκθεση που κατατέθηκε, συζητήθηκε στο Κογκρέσο των ΗΠΑ, στην οποία αναφέρεται το ενδεχόμενο οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής να αναγκαστούν να κάνουν πόλεμο ταυτόχρονα και με τη Ρωσία και με την Κίνα, ο Πούτιν αναφέρθηκε σε αυτή την έκθεση. Και έχει ενδιαφέρον να δούμε τι είπε. Πάντως,
όπως αντιλαμβάνεστε, σε αυτόν τον πόλεμο μπαίνουν και τα πυρηνικά. Τώρα, θα μου πείτε, τα κράτη προετοιμάζονται για το χειρότερο σενάριο. Το χειρότερο σενάριο για την Αμερική είναι αυτό. Λογικό είναι να υπάρχει, αλλά θα μπορούσε να είναι απόρριτα όλα αυτά. Αφού δημοσιοποιούνται, υπάρχουν αντιδράσεις σαν αυτή που θα δούμε τώρα. Να δούμε τι είπε ο Ρώσος πρόεδρος για το θέμα. Ανοησίας χαρακτήρισε ο Πούτιν την εισήγηση μιας διακομματικής επιτροπής του Αμερικανικού Κογκρέσου, σύμφωνα με την οποία οι Ηνωμένες Πολιτείες θα έπρεπε να προετοιμαστούν για έναν ταυτόχρονο πόλεμο με τη Ρωσία και την Κίνα. Παράλληλα, ο Ρώσος πρόεδρος προειδοποίησε τη Δύση ότι οποιοσδήποτε πόλεμος εναντίον της Ρωσίας θα διεξαγόταν σε εντελώς διαφορετικό επίπεδο από εκείνον που είναι σε εξέλιξη στην Ουκρανία. Προχθές Πέμπτη, μία διακομματική επιτροπή διορισμένη από το Κογκρέσο ανέφερε στην έκθεσή της ότι η Ουάσιγκτον θα πρέπει να προετοιμαστεί για ενδεχόμενους ταυτόχρονους πολέμους με τη Μόσχα και το Πεκίνο, ενισχύοντας τις συμβατικές δυνάμεις και τις συμμαχίες της και εξυγχρονίζοντας τα πυρηνικά της όπλα. Εδώ ήταν το κλειδί, γι' αυτό μίλησε ο Πούτιν. Ο Πούτιν, που πρόκειται να επισκεφθεί την Κίνα αυτήν την εβδομάδα, είπε ότι οι ΙΠΑ πυροδότησαν την ένταση με το Πεκίνο όταν συγκρότησαν τη συμμαχία AUKUS με την Αυστραλία και τη Βρετανία. Σημείωσε δε ότι η Ρωσία και η Κίνα δεν σχεδιάζουν να κάνουν μεταξύ τους μια στρατιωτική συμμαχία, όπως έκανε η Αμερική με την Αυστραλία και τη Βρετανία. Σε συνέντευξη που παραχώρησε στον δημοσιογράφο Πάβελ Ζαρούμπιν, ο Πούτιν είπε ότι δεν είναι υγιές να κάνει κανείς σκέψεις για πόλεμο μεταξύ Ρωσίας και ΗΠΑ και όταν αυτές οι σκέψεις δημοσιοποιούνται προκαλείται ανησυχία στη Μόσχα. Δεν νομίζω ότι αυτές οι σκέψεις είναι υγιείς σκέψεις στο μυαλό υγιών ανθρώπων, επειδή το να λέμε ότι οι ΗΠΑ προετοιμάζονται για πόλεμο με τη Ρωσία, τότε όλοι προετοιμαζόμαστε για πόλεμο, επειδή ακολουθούμε το αρχαίο ρετό. Αν θες ειρήνη, προετοιμάσου για πόλεμο, είπε ο Ρώσος πρόεδρος σε ένα απόσπασμα της συνέντευξης που αναρτήθηκε στο Telegram. Αλλά εμείς θέλουμε ειρήνη, πρόσθεσε. Επιπλέον, το να πολεμήσεις ταυτόχρονα με τη Ρωσία και την Κίνα είναι ανοησία. Δεν νομίζω να είναι κάτι σοβαρό. Νομίζω ότι απλώς φοβίζουν ο ένας τον άλλον, είπε ο Πούτιν. Και προειδοποίησε ότι ένας πόλεμος μεταξύ ΗΠΑ και Ρωσίας θα ήταν πολύ διαφορετικός από την ειδική στρατιωτική επιχείρηση, όπως αποκαλεί η Ρωσία που είναι σε εξέλιξη στην Ουκρανία. Αν θέλουν να πολεμήσουν με τη Ρωσία, θα είναι ένας τελείως διαφορετικός πόλεμος, όχι μια ειδική στρατιωτική επιχείρηση. Δείτε στη Μέση Ανατολή. Εκεί είναι σε εξέλιξη μια ειδική στρατιωτική επιχείρηση. Μπορείτε να τη συγκρίνετε. Αν μιλάμε για πόλεμο μεταξύ μεγάλων πυρηνικών δυνάμεων, τότε θα ήταν μια εντελώς διαφορετική ιστορία. Δεν πιστεύω ότι οι άνθρωποι που είναι στα καλά τους μπορεί να σκεφτούν κάτι τέτοιο, όμως αν τους έρχονται τέτοιες σκέψεις, τότε ναι, εμείς ανησυχούμε, πρόσθεσε. Οι Ηνωμένες Πολιτείες λένε ότι τόσο η Ρωσία όσο και η Κίνα εξυγχρονίζουν τα πυρηνικά τους οπλοστάσια. Η Κίνα διαθέτει 1.500 πυρηνικές κεφαλές, θα διαθέτει μέχρι το 2035, αν συνεχιστεί ο ακολουθούμενος ρυθμός αύξησης του οπλοστασίου της. Όσον αφορά τη Ρωσία, έχει 5.889 πυρηνικές κεφαλές, ενώ οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν 5.244. Σύμφωνα με την Ομοσπονδία Αμερικανών Επιστημόνων, η Ρωσία έχει 1.674 ανεπτυγμένες στρατηγικές πυρηνικές κεφαλές από το σύνολο των 5.889, ενώ οι ΗΠΑ από το σύνολο των 5.244 έχουν ανεπτυγμένες 1.670. 1.674 η Ρωσία, 1.670 οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Τώρα συγγνώμη, αυτά τώρα είναι, δεν θα μείνει ούτε ανθρώπινη ζωή στην ανθρωπότητα εάν χρησιμοποιηθούν αυτές οι κεφαλές. Τι να τις κάνουν όλες αυτές? Κάτι θα έχουν χάρτες πάνω και λένε θα ρίξω εδώ, θα ρίξω εδώ, θα ρίξω εδώ. Άλλος θα έχει τους δικούς του χάρτες. Αν ρίξουν και οι μεν και οι δεν, τελειώσαμε. Δεν μπορώ να καταλάβω. Πολύ γρήγορα να δούμε κάποια επιχειρησιακά εκεί. Ένα ρωσικό μαχητικό αναχέτησε χθες ένα μη επανδρωμένο αναγνωριστικό αεροσκάφο στον ΗΠΑ Global Hawk στον Εύξηνο Πόντο. Πλησίαζε, λέει, προς τη Ρωσία.
υπάρχουν ανησυχίες στον κύκλο του Ζελένσκι που λένε ότι πλέον η προσοχή του κόσμου και των συμμάχων της Ουκρανίας έχει στραφεί στη λωρίδα της Γάζας και ο πόλεμος στην Ουκρανία δεν καλύπτεται από τα διεθνή μέσα μαζικής ενημέρωσης και ότι αυτό είναι μια κακή εξέλιξη. Ο Λαυρόβ δήλωσε ότι ο Ζελένσκι άρχισε να ενοχλεί τη Δύση. Πάντως ο Ζελένσκι ζήτησε να επισκεφθεί το Ισραήλ και το Ισραήλ του είπε όχι, δεν είναι τώρα, δεν είναι κατάλληλη στιγμή. Δεν ξέρω πώς και για το γιατί. Ο Ζελένσκι σε χθεσινό απογευματινό μήνυμά του είπε ότι η Ρωσία ετοιμάζεται να κτυπήσει όλο το σύστημα παραγωγής και μεταφοράς ηλεκτρικής ενέργειας της Ουκρανίας εν ώψη του χειμώνα, να αποστερήσει από ηλεκτρικό ρεύμα μεγάλα τμήματα του ουκρανικού πληθυσμού για να αυξηθεί η δυσαρέσκεια των Ουκρανών εναντίον της κυβέρνησης και ο φόβος απέναντι στη Ρωσία κτλ. Και κάλεσε τους συμμάχους στο ΝΑΤΟ να ενισχύσουν το αντιαεροπορικό, αντιπυραυλικό σύστημα της Ουκρανίας. Ο Πούτιν, η Δύση ξεκίνησε τη σύγκρουση στην Ουκρανία το 2014. Θέλω να σας υπενθυμίσω ότι η σύγκρουση στην Ουκρανία ξεκίνησε όχι με τη στρατιωτική μας επιχείρηση, αλλά πολύ νωρίτερα το 2014, όταν οι δυτικές χώρες, ως εγγυητές της συμφωνίας μεταξύ του τότε Προέδρου της Ουκρανίας Βίκτορ Γιαννουκόβιτς και της αντιπολίτευσης, ξέχασαν τις εγγυήσεις και διοργάνωσαν το πραξικόπημα. Είπε ο Πούτιν σε συνέντευξή του στην κεντρική τηλεόραση της Κίνας πριν από την επίσκεψη στην Κίνα. Είπαμε ότι κάνει διάφορες... Είπε επίσης ο Πούτιν ότι για να ξεκινήσουμε τις διαπραγματεύσεις με την Ουκρανία πρέπει να ακυρώσει τον νόμο. Υπάρχει ένας νόμος που λέει ότι απαγορεύονται οι διαπραγματεύσεις με τη Ρωσία. Λέει άμα θέλετε, τώρα δεν ξέρω, ίσως να θέλει και ο ίδιος, άμα θέλετε να αρχίσουμε συνομιλίες για κατάπαυση του πυρός και συμφωνία, να ακυρωθεί αυτός ο νόμος. Τώρα, ο γραμματέας της Επιτροπής της Ουκρανικής Βουλής για τα θέματα εθνικής ασφάλειας, άμυνας και πληροφοριών, Ρωμάν Κωστένκο, παραδέχθηκε στη γερμανική Frankfurter Allgemeine Zeitung ότι η Ουκρανία δεν είχε αρκετούς πόρους για να πραγματοποιήσει όλα όσα σχεδίαζε πριν την έναρξη της αντεπίθεσης. Είχαμε λέει διάφορους στόχους, αλλά για να πετύχουμε αυτούς τους στόχους είχαμε βάλει ως προϋποθέσεις να εξοπλίσουμε συγκεκριμένο αριθμό ταξιαρχιών. Αλλά η Δύση δεν μας έδωσε τα οπλικά συστήματα που μας υποσχέθηκε, οπότε δεν θα μπορέσουμε να φτάσουμε στην Αζωφική, να κόψουμε δηλαδή την γέφυρα αυτήν μεταξύ Νότιας Ρωσίας, την χερσαία γέφυρα μεταξύ Νότιας Ρωσίας και Κριμαίας, και ότι αυτό είναι απίθανο να το κάνουμε μέχρι το τέλος του έτους. Με την τεχνική βοήθεια και την βοήθεια σε οπλικά συστήματα που πήραμε, δεν μπορέσαμε καν να ολοκληρώσουμε όλες τις ταξιαρχίες που είχαν οριστεί για την αντεπίθεση. Είναι πραγματικά αδύνατο να κερδίσουμε. Στην καλύτερη περίπτωση μπορούμε να διατηρήσουμε μόνο τη γραμμή άμυνας, είπε ο γραμματέας της Επιτροπής Εθνικής Ασφάλειας, Άμυνας και Πληροφοριών της Ουκρανικής Βουλής. Ο Πούτιν είχε σήμερα συνομιλία με τον Αμπάς, σύμφωνα με την ανακοίνωση του βοηθού του Ρώσου Προέδρου του Γιούριου Σακόφ. Το Κρεμλίνο στο πλαίσιο της επιδείνωσης στη Μέση Ανατολή ζητά άμεση κατάπαυση του πυρός και έναρξη διαδικασίας πολιτικής διευθέτησης. Ο στόχος οποιασδήποτε ειρηνευτικής διαπραγμάτευσης θα πρέπει να είναι μια φόρμουλα εγκεκριμένη από τον ΟΗΕ που θα περιλαμβάνει τη δημιουργία κράτους της Παλαιστίνης. Λοιπόν, έχουμε και άλλα θέματα. Να κλείσουμε με την Τουρκία. Θα πάμε στην Τουρκία πολύ γρήγορα. Εδώ είναι. Η τουρκική κοινή γνώμη είναι συντριπτικά υπέρ των Παλαιστινίων. Η δημοκρατική και αντικειμενική εφημερίδα Γκαζέτε του Βαρ έκανε δημοκρατική πραγματικά και μη ελεγχόμενη από τον Ερντογάν, έκανε δημοσκόπηση στην εταιρεία ΣΑΛ
πώς θα πρέπει να ενεργήσει η Τουρκία στην Ισραηλινο-Παλαιστινιακή σύγκρουση. Ήταν η ερώτηση στη δημοσκόπηση. Θα πρέπει να σταθεί στο πλευρό της Παλαιστίνης ή εκεί λοιπόν η απάντηση είναι 64% είναι ναι και το 25% λέει όχι, λέει να είμαστε αμερόληπτοι, δηλαδή αντικειμενικοί. Στην ερώτηση αν ο πόλεμος που διεξάγεται είναι άδικος, το 87,5% απαντά θετικά, δηλαδή είναι υπέρ της Χαμάς στην ουσία. Τώρα, στα μέσα μαζικής ενημέρωσης είναι αναφανδόν όλα τα κυβερνητικά, να μην σας αναφέρω, όλα υπέρ της Χαμάς. Έχουμε δύο πολύ σημαντικά άρθρα που αφορούν τη στάση των ΗΠΑ απέναντι στην Τουρκία. Το ένα είναι των κυρίων Μάικλ Μακόφσκι και Μπλέζ Μιστάλ. Ο πρώτος είναι πρώην αξιωματούχος του Πενταγώνου και πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος του Εβραϊκού Ινστιτούτου Εθνικής Ασφάλειας της Αμερικής, του Τζίνσα. Πιο ισχυρό και από το Ισραήλ είναι αυτό. Πιο ισχυρό και από το Ισραήλ. Είναι ο πιο ισχυρός εβραϊκός οργανισμός. Και ο Μπλέζ Μίσταλ είναι αντιπρόεδρος του Τζίνσα για θέματα πολιτικής. Έχουν ένα εκπληκτικό άρθρο λοιπόν που λένε ότι ο Ερντογάν μας πρόδωσε, είναι ένας χαμελέον και πρέπει να διασυνδέσουν, να τον βάλουν να γονατίσει στην ουσία, και είδα κάποια σημάδια σήμερα να γονατίζει, και να διασυνδέσουν τη στάση που τηρεί στο θέμα της Χαμάς με την παραχώρηση των F-16. Καλωσορίσατε κύριοι, καλωσορίσατε, τόσο καιρό τι λέγαμε εδώ, ότι δεν είναι αυτό που σας λέει, ότι είναι ένας σκληρός Ισλαμιστής. Δηλαδή τώρα έπρεπε να το καταλάβετε, έχετε ολόκληρα, εσείς έχετε δισεκατομμύρια προϋπολογισμό εκεί για να ξέρετε τι κάνει ο Ερντογάν. Τώρα έπρεπε να έρθει η κρίση για να καταλάβετε και εμάς τους Έλληνες τι τραβάμε με τον παράφρονα αυτόν, με την πολιτική έννοια. Επίσης υπάρχει ο κύριος Ράιαν Τζιντζέρας, καθηγητής στο τμήμα Εθνικής Ασφάλειας της Σχολής Ναυτικών Μεταπτυχιακών Σπουδών της Καλιφόρνιας, ο οποίος και αυτός λέει τα ίδια. Ότι και αυτός άλλα έλεγε, δεν το περιμέναμε κι εμείς, και αυτός λέει να κοπανίσουν τον Ερντογάν ή να τον υποχρεώσουν να ξέρω εγώ. Έρχεται, σήμερα μου φαίνεται, είναι αύριο, σήμερα είναι ο Υφυπουργός Εξωτερικών της Τουρκίας εδώ, συναντιέται με τον κύριο Φραγκογιάννη για την θετική ατζέντα, μην πω τώρα τι, και αύριο με την κυρία Παπαδοπούλου για την πολιτική ατζέντα. Δηλαδή εδώ ο κόσμος καίγεται, ο Φραγκογιάννης και η Παπαδοπούλου συζητούν με τον υβριστή του Ισραήλ και τον ΗΠΑ όταν έρχονται τα μηνύματα. Η Ελλάδα παραμένει προσιλωμένη στο στόχο της να διατηρηθεί η ηρεμία στο Αιγαίο και να γίνει τελικά η συνάντηση στις 7 του μηνός. Ο Ερντογάν σήμερα είχε τηλεφωνική συνομιλία με το Ραΐσι, γι' αυτό λέω άρχισε να μου τα ψιλογυρίζει, και είπε να αποφευθούν οι κινήσεις που θα οδηγήσουν σε κλιμάκωση. Αυτό είναι ένα μήνυμα μάλλον προς τις ΗΠΑ. Πιθανότητα φοβήθηκε από αυτά που γίνονται και λέγονται και γράφονται γι' αυτόν. Το τελευταίο μας θέμα, ο Έλληνας Πρωθυπουργός έκανε δήλωση, βρίσκεται στα Τύρανα και έκανε δήλωση υπέρ του προφυλακισμένου δημάρχου Χιμάρας Φρέντι Μπελέρη. Ο Πρωθυπουργός έθεσε το ζήτημα για την κράτηση του Μπελέρη από τις αλβανικές αρχές και τόνισε ότι θα πρέπει να ορκιστεί δήμαρχος Χιμάρας έστω και προφυλακισμένος. Θέλω να τονίσω το σεβασμό μου στην ανεξαρτησία της αλβανικής δικαιοσύνης, όμως ο Φρέντι Μπελέρης έχει δικαίωμα να ορκιστεί έστω και προφυλακισμένος δήμαρχος Χιμάρας. Έχει συνέντευξη ο Μπελέρης εντωμεταξύ στο Sky προχθές και είπε, δεν υπάρχει κανένα βίντεο, υπάρχει ένα ηχητικό με κάποιο άτομο καταδικασμένο για διακίνηση ουσιών και μέχρι εδώ είναι παράνομος, άνθρωπος της αστυνομίας, και υπάρχει μια κοπτοραπτική, ένα ηχητικό, δεν υπάρχει τίποτα, και κατηγόρησε τον Ράμα ότι με συνεχείς αναφορές εις βάρος του επηρεάζει τη δικαιοσύνη.
Τέλος πάντων, νομίζω ότι αργά ξύπνησε ο κύριος Μητσοτάκης να υπερασπιστεί τον Μπελέρη. Η Ελλάδα καθίσταται ανυπόληπτη χώρα όταν επιτρέπει στην Αλβανία να παραβιάζει τα δικαιώματα της ελληνικής μειονότητας, γενικώς τα παραβιάζει τώρα, τους έχει λαιλατήσει της περιουσίας, και τώρα με αυτήν την αθλιότητα που γίνεται εις βάρος του Ράμα. Θα ήθελα να κάνω ένα μικρό σχόλιο στο τέλος για τις εκλογές και γενικώς για την αντίδραση της ελληνικής κοινωνίας. Ακούστε, σκέφτηκα ότι για αυτόν τον πόλεμο γίνεται αυτή η οπαδοποίηση τώρα, αυτά τα πράγματα που είναι αδιανόητα, που διαβάζω αντί να υπάρχει μια ψυχραιμία και μια ψύχρεμη προσέγγιση. Σκέφτηκα αυτό που έγινε στο Χάρβαρντ. 30 ομάδες φοιτητών υπέγραψαν μια ανακοίνωση για τον πόλεμο. Και αυτό θεωρήθηκε, επειδή ζήτησαν την προστασία των αμάχων, θεωρήθηκε ότι είναι υπέρ της Χαμάς και έγινε όλο αυτό που έγινε, το είπαμε προχθές. Ζήτησαν ορισμένοι επιχειρηματίες να αποκαλυφθούν τα ονόματα αυτών που υπογράφουν αυτό το κείμενο για να μην τους προσλάβουν. Αυτό που οδηγεί τώρα? Με την ίδια λογική να οργανωθεί η κοινωνία και να μην αγοράζει τα προϊόντα όλων αυτών των επιχειρηματιών που κάνουν αυτές. Τι θα κάνουμε, ζούγκλα, το κάνουμε τον κόσμο? Τι είναι αυτά τα πράγματα τώρα? Εν πάση περιπτώσει, μένω στην πρωτοβουλία των φοιτητών της νεολαίας. Στην Αμερική, προσέξτε, στο Χάρβαρντ. Εδώ οι ελληνικές νεολαίες τι κάνουν? Ενώ οι φοιτητικές δεν έπρεπε να κάνουν κάτι? Και δεν είναι να βγουν στους δρόμους, να γράψουν ένα ωραίο κείμενο, να διαβάσουμε, να μας ξυπνήσουν και εμάς. Άμα είναι κοιμισμένη η νεολαία τώρα που υποτίθεται ότι πρέπει να, όταν μεγαλώσουν, τι θα γίνουν? Φυτά? Τώρα που βράζει το αίμα τους, δεν πρέπει να πούνε κάτι? Συζητώντας το θέμα με τον Σάββρο, ξέρετε τι μου είπε? Πατέρα, λέει, όταν είναι κομματικές οι νεολαίες, είναι σαν να μην υπάρχουν. Δεν υφίστανται. Περιμένουν από τα κόμματα να τους πούν τι θα κάνουν. Μα αυτό δεν είναι νεολαία. Αυτά είναι φυτόρια απαθών ατόμων, χειραγωγούμενων ατόμων. Αυτό είναι το ένα θέμα. Το δεύτερο σκέλος του σχολείου έχει να κάνει με τη συμμετοχή των Ελλήνων πολιτών στις εκλογές. Είπαμε, εντάξει, οι βουλευτικές εκλογές ότι είναι στημένες. Να πάμε. Τώρα οι δημοτικές εκλογές είναι αυτοί που μπορούμε να πούμε ότι η τοπική αυτοδιοίκηση είναι πιο δημοκρατική. Είναι οι άνθρωποι, εκατοντάδες είναι στα χωριά, το 1 τρίτο, το 1 τέταρτο είναι υποψήφιοι. Άρα έχεις τη δυνατότητα να δεις ποιος είναι καλός, να ψηφίσεις. Γιατί αυτή η απαξία? Δηλαδή τι έχουμε, στην Αθήνα λέει είχε πόσο, 25% συμμετοχή? Συγγνώμη, η ιστορικότερη πόλη του κόσμου, η πρωτεύουσα της χώρας, την έχουμε εγκαταλείψει? Εμείς οι πολίτες, όσοι είναι δημότες, εγώ είμαι δημότης Καλιθέας, δηλαδή την έχουμε εγκαταλείψει? Τι πράγμα είναι αυτό? Ειλικρινά, εγώ επειδή δεν μπορώ να το καταλάβω, μπορεί να είμαι και εγώ στον κοσμάρα μου, όποιος έχει άποψη, γράψτε την. Τώρα αυτές τις μέρες είναι χιλιάδες στα σχόλια, γράψτε την, στείλτε και ένα email να δω τίποτα, κάνουν καμιά σκέψη έτσι χρήσιμη, να την μοιραστώ με τους φίλους μας στο κανάλι μας. Κατά τα άλλα, περιμένω τη βροχή στη Βόρεια Ελλάδα, διότι είναι που είναι κακή η χρονιά με τις ελιές, έχουν σουφρώσει κιόλας, δεν έχουν λάδι, το λάδι δεν είναι καλής ποιότητας, έχει να βρέξει 5-6 μήνες πάνω, δηλαδή έπνιξε τη Θεσσαλία 2 φορές και δεν έβρεξε τους τελευταίους 5 μήνες. Να βρέξει λοιπόν, να φουσκώσουν οι ελιές, να πάμε σε 5-6 εβδομάδες να μαζέψουμε. Είναι τεράστια χαρά και αγαλίαση, όχι όταν μαζεύεις τις ελιές, όταν μπαίνεις μέσα στον ελαιώνα. Πραγματικά είναι, όσοι έχετε τη δυνατότητα, χωριά και τη δυνατότητα, φυτέψτε έναν ελαιώνα για να νιώσετε αυτή την αγαλίαση που νιώθεις όταν μπαίνεις σε αυτό το κτήμα. Λοιπόν, αυτά. Καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά. Ευχαριστούμε για τη στήριξη, ευχαριστούμε για που είστε κοντά μας στο κανάλι. Είναι πρωτόγνωρη εμπειρία αυτό το πράγμα και για μας, πιστεύω και για σας. Λοιπόν, καληνύχτα, να είστε καλά.